στα 1300 υψόμετρο μέσα στα έλατα, σε μια απίθανη φύση, και πάμε για πρώιμες μπεκάτσεις να δούμε, έχουν αποστείλει ότι έχουν μπει κάποια πουλιά και πάμε να τα αναζητήσουμε. Το τοπίο είναι εκπληκτικό, η διαδρομή και μόνο από μόνη της μας αποζημιώνει, και τα υπόλοιπα θα τα δούμε στη συνέχεια του βίντεο. Καλή θέαση. Πλησιάζοντας στο σημείο που θα παρκάρουμε, δείτε εδώ την πρωινή ομίχλη, τι όμορφα που έχει ντύσει τη φύση. Όλα είναι όμορφα, το δάσος είναι όλο ζωντανό και οι βασίλισσες κάπου εκεί μέσα θα μας περιμένουν. Να πάμε να αναμετρηθούμε μαζί τους στα ίσια. Στην παρέα μας, όπως πάντα, Alpha Game σε όλες τις εκδοχές του, πέρδικα, λαγό, μπεκάτσα, μονόβολα, 6-1, μονόβολα, όμως χρειαστεί για κάποιο γουρούνι για να προστατευτούμε πιο πολύ. Τα υπερδιασποράς της εταιρείας Alpha Game, ένα καταπληκτικό φυσίκι για κοντινές διθοκέρμησεις στα έλατα και στο πουρνάρι. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι να ξεκινήσουμε το κυνήγι. Να πάρουμε τα φυσίκια μας μαζί. Ο μεγάλος μας χορηγός λοιπόν, η Alpha Game, μας συντροφεύει σε κάθε κυνήγι. Και όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσουμε. Πενήντα. Ωραία, προς τα πάνω φερμάρι. Να τους εκεί. Μπράβο ρε Ερμή! Μπράβο ρε Ερμή! Μου απόρτ. Μπράβο άντρα μου απόρτ.
Πολύ ωραίος, μπράβο Ερμή. Έλα αγόρι μου. Έλα αγόρι μου εδώ. Μπράβο ρε Ερμή. Πολύ ωραίο μπλοκάρισμα. Μπράβο ρε άντρα μου. Πρώτη της χρονιάς, έλα. Μπράβο ρε άντρα μου. Μπράβο κουκλέ μου. Πολύ ωραία την κράτησες, μπράβο, άστο. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο και στο Elite. Elite οχτάρι. Alpha Game πάντα. Πάντα. Hop, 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 hop. Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Κάτσε, κάτσε. Κάτσε, κάτσε. Μπράβο, μπράβο. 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 Η πρώτη της χρονιάς. 2 Νοεμβρίου. Μπράβο. Μπράβο. Στο σακουλάκι της, όπως της αρμόζει. Πρώτα χτένισμα. Έλα! Ναι, ναι! Στο σακουλάκι της μέσα. Μπράβο ρε Ερμή, είσαι άψογος ρε φίλε, άψογος. Έλα. Μπράβο ρε, μπροστά μου ήταν εδώ ρε. Μπροστά μου είχε έρθει. Μπροστά μου είχε έρθει. Καλά την κατάλαβα ότι θα έχει πιάσει τη ρεματιά και την έκλεισα εδώ. Έπεσα από κάτω να την κλείσω στη ρεματιά, εδώ ήταν μπροστά μου. Έλα εδώ Μόντριτς. Μάκη πάρ' το Μόντριτς, Μάκη. Την είχαν φερμάρει τα σκυλιά από πάνω και αυτή είχε κατέβει και είχε πιάσει εδώ μπροστά. Και όπως ανέβαινα τη ρεματιά σηκώθηκε μπροστά μου. Τα σκυλιά την είχαν φερμάρει πάνω, αυτή κλέφτηκε ρε, και ήρθε και έπιασε εδώ πέρα μπροστά μου στις φερίτσες, εδώ ανάμε κάτω, εδώ ήταν το πουλί. Και μου σηκώθηκε μπροστά στα 15 μέτρα. Μόνη της. Είναι η πρώτη φέρμα του Ερμή αυτή ρε, που έφυγε. Από τη φέρμα του Ερμή που πηγαίνατε και δεν σηκώθηκε τίποτα, που λέει ο Γιώργος. Μετά τη φέρμαραν εδώ, άκουγα τα μπίπερ και σας κατάλαβα, πηγαίνατε και οι δύο και λέω κάτσε να κόψω εγώ από τη ρεματιά. Και όπως ανέβαινα εδώ μου πετάχτηκε εδώ πέρα μπροστά. Πάω απ' έξω, μπες μέσα.
Φέρμα πάλι. Φέρμα μπροστά σου. Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε Ερμή. Σου είχε κάνει βατραχοπίδι, μαμάκι. Μπράβο ρε, φέρτο. Εδώ. Αλφα Game Οχτάρι Elite. Φερμάραν τα σκυλιά από μέσα εκεί. Πήγα εγώ να κλείσω το απ' έξω, μπήκε ο Μάκης μέσα. Η Μπεκάτσα είχε κάνει βατραχοπίδημα και είχε πιάσει εδώ από έξω. Και μου βγήκε εδώ μπροστά. Πολύ ωραία φάση. Πολύ ωραία φάση. Elite οχταράκι. Ναι ρε. Πάμε, πάμε. Έσπασε, ήρθε κάτω σε μένα. Όχι, ποντάριζε. Αλλά έρχεται, ξανάρχεται, κάτι έχει πάρει αυτός, ρε, κάτι χνηλατούσε κάτω. Φερμάς Βερμής εδώ μέσα. Φερμάρει το σέτερ εδώ. Την πήρα μάλλον. Κάτι έπεσε, δεν ξέρω. Φέρ το Ερμή. Κάτι έπεσε, δεν ξέρω ρε παιδιά. Μες στα έλατα. Πώς σηκώθηκε έτσι χωρίς να ακουστεί καθόλου αλλού.
Κάτσε να δω αν έπεσε. Μην έπεσε τίποτα από το έλατο και όχι μπεκάτσα. Φέρ' το ρε, πού είναι? Εντάξει, την πήρα. Ο Μόντριτς είναι, έχει, Μάκη. Δω, Μόντριτς. Μόντριτς, έλα. Δω. Μόντριτς. Μπορεί. Ξέρεις που την πήρα? Μέσα εκεί στην κορφή από το έλατο έριξα και τη δεύτερη πηχτή. Έριξα την πρώτη όπως έμπαινε μέσα στα έλατα και τη δεύτερη την κόλλησα στην πορεία και είδα κάτι μεγάλο να πέφτει. Μπράβο. Μπράβο. Ένα ματώσω κι εγώ ρε φίλε. Δεν έχω ματώσει. Να το κορίτσι. Μπράβο, πολύ ωραία. Δύσκολο πουλί, δύσκολη του φεκιά. Σηκώθηκε αθόρυβα. Η μπεκάτσα είχε φύγει. Η μπεκάτσα είχε φύγει. Όχι, άλλο σου λέω. Ήταν η Μάρα φερμαριστή από πίσω, ακριβώς πίσω της του Γιώργου και ήρθε ο Μόντριτς και έκανε συνένεση από την άλλη μεριά από τα ελατάκια. Λοιπόν, και το πουλί αντί να βγει από τα ελατάκια σηκώθηκε από εκεί μέσα από το άνοιγμα, από το καθαρό, χωρίς φτερό, χωρίς τίποτα. Ξαφνικά είδα μια σκιά να μπαίνει μέσα στα έλατα. Και κόλλησα δύο του φεκές και είδα κάτι μεγάλο να πέφτει. Λέω ή κλαδί ή μπεκάτσα. Μπράβο, ωραία. Ο Μόντριτς εδώ μπροστά μου στον κορμό. Νάτος. Ο Μόντριτς δείχνει να την έχει μπροστά μου. Ελάτε πάνω. Μπροστά σας. Φτάστε όμως γιατί πρέπει να βγούμε και από πάνω δεν είναι κανείς. Γιώργο, πάνω σου! Μάκη, εσένα! Μπράβο, Μάκη. Δεν μπόρεσα να ρίξω, μου βγήκε πεντακάθαρα, αλλά δεν μπόρεσα να ρίξω για τον Γιώργο. Φέρ' το ορμή! Φέρ' το ορμή! Την πήρε! Τέλος, εντάξει, άστο. Έλα αγόρι μου εδώ, μπράβο, έλα τράκο μου εδώ. Έλα ορμή! Έλα αγόρι μου. Μπράβο άντρα μου, μπράβο. Δω. Μπράβο τα αγόρι μου εμένα, μπράβο. Δω, ορμή. Έλα αγάπη μου, έλα. Έλα αυτά τα τέλεια απόρρια που ξέρεις και κάνεις, έλα. Μπράβο ορμή. Άστο, μπράβο. Μπράβο ορμή. Μπράβο ορμή. Να το κάνουμε λίγο λουγκάρι ρε. Φερμάριο Ερμής. Στα 60.
την έχει. Την πρόκειξε ο άλλος. Δεν πρόλαβα να φτάσω. Πρέπει την πρόκειξε ο Μόργαν. Δεν πρόλαβα. Φέρμα. Ξαναβρήκε. Μπράβο ρε Ερμή! Μπράβο ρε Ερμή! Πούπουλα έβγαλε. Πρέπει να πέσει κιόλας. Μπράβο ρε Ερμή. Έλα εδώ. Μόργαν. Έλα αγόρι μου εδώ. Εδώ. Έλα εδώ Ερμή. Να δει και την πρώτη του ο Μόργαν live. Μπράβο Ερμή. Μπράβο αγόρι μου. Έλα. Εδώ Ερμή. Εδώ. Ερμή εδώ. Μπράβο. Μπράβο. Εδώ. Μπράβο. Μπράβο. Έλα εδώ. Μπράβο. Άστα. Άστα. Ναι αγόρι μου. Ναι. Μπράβο, πολύ ωραία φάση. Την κράταγε ο Ερμής από εκεί μέχρι να ανέβω. Πρέπει να του έκανε βατραχοπίδημα μέσα εδώ στα κοντά. Και εδώ πέρα την μπλόκαρε πάρα πολύ κοντά στα 3 μέτρα. Και που πετάχτηκε το πουλί και το πήρα. Πάρα πολύ ωραία φάση. Πάρα πολύ ωραία φάση. Και ο Μόργαν στην πρώτη του επαφή με μπεκάτσα. Μπράβο αγόρι, μπράβο. Πολύ ωραία φάση. Ολοκληρώθηκε με ένα πουλί. Πάω να την κλείσω. Εδώ. Πρώτη φέρμα της μέρας. Μετά από 2 ώρες. Επιτέλους. Λίγο αδρεναλίνη. Μπεκάτσα δεν ξέρω που πήγε. Ξαναβρήκε ο Ερμής και του έσπασε. Φέρμα. Την έχει.
Δεν μένει το κουτάβι και του την μπρογκάει μάλλον. Μάλλον του τη χαλάει το κουτάβι. Στα 30 κάτι μέτρα από πάνω μου είναι. Αυτός εκεί κοιτάει προς τα πάνω. Του χαλάει το κουτάβι. Δεν κλείνει, τι χαλάει ο άλλος. Stop! Stop! Σηκώθηκε, μάλλον. Πρέπει να σηκώθηκε, άκουσα το φτερό. Άκουσα κάτι που έμοιαζε με φτερό. Δεν ξέρω πού να πάω να την κλείσω. Πάνω κάτω δεν ξέρω. Από λίγο πιο πάνω. Το κουτάβι μου την κάνει. Αλλά πρέπει να μάθει. Εδώ σηκώθηκε μάλλον κάπου. Φερμάρι, πάλι προς τα κάτω τώρα. Μια φορά να συμπέσουμε. Στο βρε. Λαγό είχε.
Είδατε, λαγός ήταν, δεν ήταν μπεκάτσα. Αλλά η μέρα είναι Πέμπτη και εγώ δεν του φεκάω, αν δεν επιτρέπετε. Όπως τον είδατε, ήταν μια λάγα κατάμαυρη. Μια κατάμαυρη λάγα. Την έχει πάει πόντα φέρμα. Αν φέρμαρε το λαγό και δεν έχει καμιά μπεκάτσα μπροστά, τον πάει πόντα φέρμα πάνω από 300 μέτρα. Τον μπλοκάρει ξανά και τώρα σε αυτή τη φέρμα μου τον πέρασε στα 5 μέτρα μπροστά μου. Μπορούσα να το σκοτώσω. Δεν τον του φέκησα γιατί η μέρα είναι Πέμπτη. Και Πέμπτη δεν του φεκάω. Τον έγραψα όμως στη shotcam για να τον απολαύσουμε. Συνεχίζουμε. Θέλω να πω για το στιγμιότυπο που μόλις παρακολουθήσατε. Επειδή ξέρω ότι πολλοί όσοι το είδατε, πολλοί από εσάς που το είδατε, θα λέτε γιατί δεν πάτησε άραγε ο μπιπ. Δεν πάμε για το κρέας στο κυνήγι. Στο κυνήγι πηγαίνουμε για την ωραία φάση. Ο Ερμής είχε μια πολύ ωραία φάση. Έχει ποντάρει και έχει φερμάρει αυτό το λαγό για πάνω από 300 μέτρα. Έχει κάνει μια απίστευτη έρευνα, μια φοβερή εργασία. Αποζημιώθηκα 1000 της χιλής. Τον αποζημίωσα και με μπισκοτάκι για να ξέρει και αυτός ότι έκανε το σωστό, παρόλο που δεν άκουσε την τουφεκιά όπως άλλες φορές με άλλους λαγούς άλλες μέρες. Αλλά θα πρέπει να σεβόμαστε τα θυράματα και τους νόμους, και όπως δεν θέλουμε και εμείς να ντουφεκάνε τις πέρδικες μέρες που δεν επιτρέπεται κάποιοι άλλοι και να κάνουν και κάποιοι να ξεπερνάνε τα όρια κατά πολύ, έτσι πρέπει και εμείς να σεβόμαστε τους συναδέλφους κυνηγούς που κυνηγάνε λαγό και τη φύση φυσικά. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, και γιατί πρέπει επιτέλους να αποκτήσουμε παιδεία κυνηγητική, δεν του φέκησα το λαγό, παρόλο που ξέρω ότι το 90% διαφωνεί μαζί μου. Εγώ το απόλαυσα περισσότερο από μια ντουφεκιά και 2 κολοτούμπες. Ήταν μια πολύ ωραία φάση και θα την κρατήσω στο μυαλό μου έτσι ακριβώς. Ίσως τον ξανασυναντήσω, του έδωσα ραντεβού για την επόμενη φορά που θα είναι και μέρα που θα επιτρέπεται και ίσως αναμετρηθούμε ξανά. Αυτά. Συνεχίζουμε. Έλα Ερμή. Να πας εδώ μέσα. Εκεί που πάει το σέτερ. Τώρα γυρνάει προς τα κάτω τώρα, στον κορμό εδώ μπροστά μας, ανάμεσά μας. Τώρα γύρισε κάτω στον κορμό. Έρχονται πάνω πάλι. Το νου σου εκεί, σε σένα είναι μέσα είναι αν είναι. Τώρα κοιτάζει μπροστά μου. Προς τα σένα έρχονται.
μάλλον εδώ μπροστά. Ο Ερμής είναι εκεί μπροστά και φερμάρει. Έφυγε. Μακριά σηκώθηκε. Από πάνω ήταν στο τούμπι. Δεν ξέρω αν έβγαλε πούπουλα. Κάτι έπεσε εκεί πέρα που του φέξα την πρώτη. Έχουμε μια φέρμα του Ερμή κάτω στη Ραματιά. Τον εβλέπω. Όχι, δεν είναι αυτός, όχι. Γιώργο! Εδώ είναι ο σκύλος, τον ντυμένο μέσα. Άκου το, τον μπίπερ, άκου. Πήγαινε ευθεία κάτω, τι να σου πω. Να τους εκεί και φερμά. Στο έλατο μπροστά σου δεξιά βγήκε. Από μένα σηκώθηκε ρε, από κάτω μου στα 5 μέτρα, αλλά μου βάλε όλα τα κλαδιά και δεν την είδα. Είδα το σκύλο ότι κοίταγε προς τα μένα. Και λέω εμένα κοιτάει, με βλέπεις που είμαι? Η μπεκάτσα σηκώθηκε από εδώ. Αλλά έκανα αυτό, και μου βάλε το έλατο. Κοπανάω την πρώτη, είδα ότι έχω μείνει χαμηλά γιατί η μπεκάτσα βγήκε πάνω και τη δεύτερη εκεί στο έλατο, όμως την πήρα. Από μένα τίναξε, εδώ στα πόδια μου, εδώ. Στα 5 μέτρα από τα πόδια μου τίναξε. Πάμε σε μια φέρμα του Ερμή. Έχει μείνει και ο Ρήγας, έχει ξεκινήσει από τα 205 μέτρα. Ο Ερμής είναι εκεί. Ο Ρήγας είναι κάπου εκεί σε συνένεση. Η μπεκάτσα την έχει ο Ερμής εκεί. Περάσουν μπροστά του. Ο Ρήγας είναι εκεί πάνω. Ο Ερμής εδώ. Η μπεκάτσα. 1,
Μπράβο ρε Ερμή! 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 210 μέτρα ξεκίνησε η φέρμα ρε φίλε. Στα 10 μέτρα, μπράβο Ερμή, απόρτ. 210 μέτρα ξεκίνησε η φέρμα ρε παιδιά. Και δεν του δώσαμε σημασία γιατί είμαστε στο γυρισμό για το αυτοκίνητο. Μπράβο ρε Ερμή. Έλα απόρτ αγόρι μου, έλα. Φέρ το Ερμή. Φέρ το Ερμή. Πέταξε και 20 μέτρα μπροστά και μου βάλε το μεγάλο κορμό, αλλά πάτησα μέσα στον κορμό και την πήρα. Τουλάχιστον έτσι είδα ότι έπεσε, δεν την είδες? Κι εγώ έτσι είδα. Αλφα γκέι μοχταράκι διασποράς. Έλα απόρτ. Φέρ το. Κι εγώ έτσι είδα ότι έπεσε ρε Γιώργο. Έλα φέρ το. Ποιος τη φέρνει? Τη φέρνει κανένας? Έλα Ερμή. Φέρ το αγόρι μου, έλα, μπράβο. Την έχει ο Ερμής, εντάξει. Δεν σου είπα στο 90 θα την πάρουμε. Έλα Ερμή. Έλα Ρίγαδο, έλα Ρίγαδο. Άστο ναι. Ναι, ναι, έλα Ερμή. Ρίγα. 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 Περίμενε Ερμή. Ό,τι βλέπεις γράφει. Έλα το Ερμή. Έλα αγόρι μου εδώ. Ερμή, έλα αγόρι μου, έλα εδώ. Εδώ, αγκαλίτσα να σε πάρω, έλα εδώ. Έλα εδώ, κοίτα πως τη χαίρεται. Εντάξει, δικιά σου είναι, έλα, να τη χαρείς, έλα. Δικιά σου είναι ρε μαφία. Ρε μαφία. Δικιά σου είναι ρε μαφία. Μπράβο. Κοίτα εδώ, απόρτιτα. Άστη. Άστη. Έλα, άστη. Δεν θέλει να αφήσει. Άντε, να τη χαρείς λίγο ακόμα. Ρίγα, άστη. Μπράβο. Έλα Ρίγα, ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Πού είναι ο δικός σου Ερμής? Ερμή. Έλα, Έλα. Έλα, Ερμή. Και αυτός είναι ο Μάκης για να μάθει τι έγινε. Με κατσάρα, Είδες και σήκωμα ωραίο που έκανε. Ωραίο, όχι, πολύ καλά. Πολύ ωραίο σήκωμα. 250 φέρμα. Από σήμερα έχουμε τρελαθεί. 250 πάνω, 250 κάτω. Επιτέλους. Είναι εκεί. Να κλείσω από κάτω. Μπράβο ρε Ερμή! Μπράβο ρε Ερμή! Παιχταρά μου! Παιχταρά μου! Μπράβο ρε παιχταρά μου! Φέρ το αγόρι μου, έλα! Φέρ το Ερμή, έλα! Μπράβο, έλα Ερμή, φέρ το! Έλα πόρτ! Έλα αγόρι μου, φέρ το, έλα! Φέρ την, μπράβο, μπράβο Ερμή! Μπράβο παιχταρά μου εσύ! Μπράβο παιχταρά μου εσύ! Έλα αγόρι μου, εδώ, Ερμή, εδώ! Έλα, μπράβο! Μπράβο Ερμή! Μπράβο ρε φίλε! Μπράβο ρε κούκλε! Μπράβο! Είσαι παιχταράς, τέλος! Είσαι παιχταράς! Άστα! Είναι η πρωινή που μας έφυγε! Είναι η πρωινή στην είσοδο που μας έφυγε! Είναι η πρωινή που μας έφυγε στην είσοδο! Μπράβο παιχταρά μου! Ωραίο σήκωμα, έκανε δυνατό! Τίναξε πολύ δυνατά! Έκλεισα πάρα πολύ ωραία από κάτω το σκύλο γιατί μου έδωσε περιθώριο! Τίναξε να φύγει μέσα! Αλλά δεν!
Πάρα πολύ ωραία φάση. Πάρα πολύ ωραία φάση. Βγάλαμε την πετάτσα αυτό το έφερε να αριστεί. Εδώ από κάτω χαμηλά. Δεν μπορέσαμε να την πάρουμε. Δεν την ξαναβρήκαμε και τώρα στο γυρισμό χαμήλωσα λίγο μπάσκετ και το βρήκε ο Ερμής. Μπράβο. Μπράβο ρε Ερμή. Έλα γορνίδα. Έλα τράκο εδώ. Μπράβο. Μπράβο ρε.